αυτή είναι η απέτηση, όχι μόνο των πολιτών, είναι η απέτηση των καιρών μας. Ξέρω ότι και ο χρόνος μας, κυρία Ζωγραφάκη, είναι πολύτιμος. Γι' αυτό λοιπόν έτσι θα ήθελα να κάνω και μια αναφορά σε ένα πολύ σημαντικό ζήτημα της πόλης που παραμένει επίκαιρο. Η πόλη μας, όπως και εσείς ξέρετε, που είστε πάρα πολλά χρόνια και ζείτε τη ζώσα πραγματικότητα της Ηλιούπολης, είναι ένα προάστιο με μεγάλη πρίκα. Με μεγάλη πρίκα, έχοντας μια μεγάλη δημόσια κίνητη περιουσία, αποτέλεσμα των αγώνων της Δημοτικής Αρχής του Δημήτρη Τικιλή, που μαζί με τους Ηλιουπολίτες, αφού τους κινητοποίησε, έκανε ένα μεγάλο αγώνα και κατοχύρωσε ένα σημαντικό αριθμό δημόσιων κτισμάτων στην πόλη. Μετά ήρθε η δημοτική αλλαγή με τον Θόδωρο Γεωργάκη και της δόθηκε τη δυνατότητα να αξιοποιήσει σε ένα μεγάλο βαθμό αυτά τα ακίνητα, προσφέροντας κτίρια χρήσιμα με υπηρεσίες στην πόλη. Ένας μεγάλος αριθμός από σχολείων, θα σας πω πάρα πολύ γρήγορα έτσι εντάχει. 8 δημοτικά σχολεία, 14 νηπιαγωγεία, το Μουσείο της Αντίστασης, το Κολυμβητήριο της Πόλης, οι εγκαταστάσεις του Τέννις, το ΙΚΑ και άλλα πάρα πολλοί χώροι είναι αποτέλεσμα της παρέμβασης της εποχής εκείνης πάνω στην αξιοποίηση των δημόσιων κτισμάτων. Γνωρίζουμε όλοι ότι η δημόσια περιουσία δέχεται ένα μεγάλο πλήγμα σήμερα. Γιατί οι ναστέοι τα διεκδικούν εδώ και πάρα πολλά χρόνια στα δικαστήρια. Και ανησυχούμε επίσης από αυτά που ακούμε την εποχή εκείνη περί αξιοποίησης της δημόσιας περιουσίας, πώλησης, αξιοποίησης και οτιδήποτε άλλο. Εμείς λέμε ότι αυτή η πρίκα των Ηλιουπολιτών, που είναι πρίκα της πόλης, πρέπει να αξιοποιηθεί προς όφελος των Ηλιουπολιτών. Όσα από τα δημόσια κτήματα χρειάζονται ώστε να προγραμματιστούν για να αξιοποιηθούν κτίρια απαραίτητα για την ολοκλήρωση, παραδείγματος χάρη της σχολικής στέγης, παραδείγματος χάρη για να αποκτήσουν τα καπί το δικό τους χώρο, παραδείγματος χάρη για να μπορεί ένα κέπ στο κέντρο της πόλης να έχει το δικό του χώρο και όχι να νοικιάζεται, πρέπει να γίνει. Στη συνέχεια, οι χώροι αυτοί, οι υπόλοιποι αυτοί χώροι, πρέπει να αποδοθούν στους δημότες. Και ποιο είναι το μεγαλύτερο κομμάτι μας, ποιο είναι το πιο σημαντικό κομμάτι, αυτό που οι Ηλιουπολίτικη οικογένεια επισκέπτεται συνέχεια, το ζει με τον δικό της τρόπο, οι μαθητές της, τα παιδιά της, οι ηλικιωμένοι, είναι το αναψυκτήριο της πόλης. Είναι στο κέντρο της πόλης, στο πιο όμορφο σημείο, σε ένα μεγάλο εξαιρετικό χώρο καταπράσινο, με τις εγκαταστάσεις του αναψυκτηρίου που όλα αυτά τα χρόνια λειτουργούσε σαν δημοτική επιχείρηση. Αξίζει να σας πω, κυρία Ζωγραφάκη, όπως και εσείς γνωρίζετε, ότι πέρασαν πολλές δημοτικές αρχές με διαφορετικά πολιτικά πιστεύω και διαφορετική θεώρηση των πραγμάτων. Από την εποχή του Κιντή μέχρι την εποχή του Αναγνώστου. Κανένας όμως δεν αμφισβήτησε την ικανότητα και τη δυνατότητα του αναψυκτηρίου να τελεί μέσα από δημοτικό έλεγχο, μέσα από δημοτική επιχείρηση. Δεν τα κατάφερε καλά η δημοτική επιχείρηση, ούτε και οι παροχές της ήταν εξαιρετικές. Θα μπορούσε να είναι πολύ καλύτερες οι παροχές της και θα μπορούσε, όπως είναι η υποχρέωση δική μας, να μην φτάσει σε αυτό που η παράταξη του Γιάννη του Αναγνώστου παρέδωσε με 1.700.000 χρέη. Είναι άλλο πράγμα όμως αυτό, είναι άλλο πράγμα να μάθουμε εμείς να διοικούμε σωστά, είναι άλλο πράγμα να βάλουμε τους κατάλληλους ανθρώπους για να το κάνουμε αυτό, είναι άλλο πράγμα να ενεργοποιήσουμε τους μηχανισμούς που θα μπορούν να αποτρέψουν την οποιαδήποτε απόκληση ανθρώπων και συμπεριφορών και είναι άλλο πράγμα να εγχωρούμε το αναψυκτήριο της πόλης σε ιδιότητα. Το αναψυκτήριο, και θα ήθελα να κλείσω σε αυτό το κομμάτι, είναι ένα σημείο αναφοράς για την πόλη. Ξέρετε, κυρία Ζωγραφάκη, πολλοί κάτοικοι εκτός Ηλιούπολης, από το λεκανοπέδιο της Αττικής και όχι μόνο, μπορεί να μην γνωρίζουν πολλά σημεία της πόλης, αλλά σαν σημείο αναφοράς γνωρίζουν το αναψυκτήριο. Είναι αυτό που το έχουν επισκεφθεί για μια πολιτιστική εκδήλωση, για μια εκδήλωση ψυχολογίας και αν θέλετε είναι ο χώρος όπου μέσα σε αυτό, εκτός από την ελληνική οικογένεια που ψυχαγωγείται, που παρακολουθεί τον πολιτισμό της πόλης, όλες οι δημοτικές παρατάξεις, όλα τα πολιτικά κόμματα, όλοι οι φορείς της πόλης, κοινωνικοί, μαζικοί, εκεί πηγαίνουν να εκφράσουν τις απόψεις τους. Είναι ένας χώρος σαν την εκκλησία του Δήμου, θα λέγαμε. Γι' αυτό και η κορυφαία στιγμή για την τοπική αυτοδιοίκηση, η παρουσίαση των δημοτικών παρατάξεων γίνεται πάντα σε αυτόν τον χώρο. Έχουμε την εντύπωση και τη βεβαιότητα ότι ακόμα υπάρχει χρόνος. Και υπάρχει χρόνος γιατί ακόμα ο Καλλικράτης βρίσκεται σε εξελικτικό στάδιο. Κατά την άποψή μας, και το λέμε ξεκάθαρα, δεν υπήρχε κανένας λόγος μετά την εξέλιξη την νομοθετική που είχαμε, όλα τα νομικά πρόσωπα μπορούσαν να ενταχθούν στο Δήμο, διοικήσεις ξεχωριστά στο Δήμο, να ενοποιηθεί ένα τεράστιο εργατικό δυναμικό που υπάρχει, να μην είναι ανταγωνιστικό μεταξύ του και παράλληλα να υπάρχει μια δημοτική επιχείρηση η οποία θα μπορεί οργανωμένα με τους κατάλληλους ανθρώπους και με τους κατάλληλους μηχανισμούς να αξιοποιήσει μια τεράστια περιουσία για το Δήμο. Και
Και έχει μεγαλύτερη σημασία αυτό για μας σήμερα, γιατί η Λίμπορη ακριβώς αυτή είναι η πρίκα της. Είναι τα άλση της, είναι τα δάση της, τα αναψυκτήριά της που είναι πολλά και τα γνωρίζει, το προφίλ της Ηλίας, το σπορτ καφέ και άλλα μικρότερα όπως έχει να κάνει με το άλσος πληροφοριακής αγωγής, που θα μπορούσε μέσα από μια δημοτική επιχείρηση να παρέχει καλές υπηρεσίες, να παρέχει σε προσιτές τιμές υπηρεσίες στους πολίτες χρήσιμες και προσβάσιμες όλες τις μέρες, όλες τις ώρες και σε όλους τους συμπολίτες. Κλείνοντας, κυρία Ζωγραφάκη, θα ήθελα να σας πω και δύο λόγια για μας. Σας είπα πώς δημιουργηθήκαμε, σας είπα πώς γεννήθηκε το ΕΝΑΚ. Θέλω να σας πω ότι μετά τις εκλογές, που όπως καταλαβαίνετε ήταν και για μας μια πρώτη δοκιμασία και δύσκολη δοκιμασία, μια δοκιμασία που δεν έφερε το επιθυμητό αποτέλεσμα σε ό,τι αφορούσε τους ψήφους, έφερε όμως κάτι άλλο. Και αυτό το είδαμε σε κάθε εκδήλωση την οποία κάναμε. Είτε κόψαμε την πίτα μας, είτε κάναμε το χορό μας, είτε κάναμε οποιαδήποτε εκδήλωση, είδαμε τη συμπαράσταση του κόσμου μαζικά, δυναμικά δίπλα μας. Και να μας δείχνει τον δρόμο, να μας λέει συνεχίστε. Και εμείς αυτό κάναμε. Σε πλατιές γενικές συνελεύσεις που έχουμε στο στέκι στη Μπανταζή, που με πάρα πολύ μεράκι το φτιάξαν οι άνθρωποι εδώ του ΕΝΑΚ, δημιουργήσαμε, οργανώσαμε και φτιάξαμε το οργανόγραμμά μας σαν αποτέλεσμα συλλογικής δουλειάς. Και αυτό ξεκίνησε, όλοι σηκώσαμε τα μανίκια και ξεκινάμε, απευθυνόμαστε σε όλους τους συμπολίτες. Είμαστε βέβαιοι ότι αυτή την αγάπη που εισπράξαμε, αυτή την ψήφο που δεν μπόρεσε να μας δώσει, σίγουρα όμως θα μας δώσει τελικά την παρουσία του, τη συμβολή του, την άποψή του σε ένα αυτοδιοικητικό καθαρά κίνημα, το οποίο διαμορφώνει μόνο τις απόψεις, δεν κυδεμοδενεύεται από κανένα, παρά μόνο από τα μέλη του, από τους ανθρώπους οι οποίοι, όπως σας είπα, ζουν, εργάζονται και προσφέρουν στην πόλη μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Δράτω με της ευκαιρίας, των τελευταίων λόγων σας, να σας ρωτήσω, πιστεύετε ότι το ΕΝΑΚ θα αντέξει στον χρόνο και θα είσαστε παρόν στις επόμενες δημοτικές εκλογές? Πολύ σημαντική ερώτησή σας και θα έλεγα αναμενόμενη. Θέλω να σας πω, θα είμαι ειλικρινή να σας μιλήσω. Σας μίλησα για το πρώτο στοίχημα. Το πρώτο δύσκολο στοίχημα, όπως ξέρετε, οι 6 μήνες μετά τις εκλογές. Τα αποτελέσματα για μας είναι σημαντικά. Είναι ελπιδοφόρα, είναι ευχάριστα και είναι και δυναμικά. Έχουμε μπροστά μας μια τριετία αυτοδιοικητική. Αυτό θα κρυθεί από εμάς. Το πόσο θα καταφέρουμε να μιλήσουμε στον κόσμο. Κατά πόσο θα καταφέρουμε οι απόψεις μας να γίνουν όλο και περισσότερο απόψεις, περισσότερο, πιο διευρυμένα, πλατιού μετώπου της Ηλιούπολης. Και βεβαίως το τελευταίο ερώτημα, για να δείτε ότι δεν θα υπάρξει και κάτι που δεν θα το απαντήσω, δεν είναι σημασία ποιος θα είναι υποψήφιος στις επόμενες εκλογές. Εγώ ήμουν υποψήφιος στις εκλογές που πέρασαν μέσα από αυτές τις διαδικασίες και μέσα από τη γέννηση του ΕΝΑΚ. Την επόμενη φορά, μέσα από τις διαδικασίες τις δικές μας, εδώ θα αποφασίσουμε και τι θα κάνουμε και ποιος θα είναι υποψήφιος μας. Επίσης, ενημερώθηκα ότι δημιουργήσατε ως ΕΝΑΚ το οργανόγραμμά σας. Το έχετε στελεχώσει με πρόσωπα και ποια είναι αυτά? Πρέπει να σας πω ότι στελεχώθηκε από συντρόφους, συναδέλφους, συνοδικόρους αυτή την προσπάθεια και έχει την οργανωτική του δομή, την οποία είδατε ότι τη δημοσιεύσαμε. Υπάρχει λοιπόν μια 13μελής γραμματεία της παράταξης, η οποία έχει να κάνει με συγκεκριμένους τομείς. Συντονιστής αυτής της γραμματείας ανέλαβε ο πτέραχος αναποστρατεία ο Γιάννης Οδήμιζας, στενός συνεργάτης μου σε αυτή την προσπάθεια, αλλά δίπλα του είναι πάρα πολλοί άνθρωποι. Είναι ο Σπύρος Ολίτινας στον τομέα της επικοινωνίας, είναι ο Γιώργος Χρυσοσπάθης που έχει αναλάβει την καθημερινότητα του πολίτη και την επαφή μας με το Δήμο. Είναι οι τομείς του αθλητισμού, του πολιτισμού, της οικονομίας. Στην οικονομία έχει αναλάβει ένας εξαιρετικός συνάδελφος και φίλος, ο Γιώργος Οκωτίδης. Είναι το κομμάτι που αφορά τα ΚΑΠΗ και τις κοινωνικές υπηρεσίες, που είναι ο κατάλληλος άνθρωπος, η Μάγδα, η Μαρούδα. Είναι η εκπαίδευση, η παιδεία μαζί, άρρηκτα συνδεδεμένες με τον πολιτισμό, που έχει αναλάβει ο διευθυντής του 12ου Δημοτικού Σχολείου, ο Δημήτρης Οκοπριάνου, ο οποίος είναι και λογοτέχνης και συγγραφέας. Και υπάρχουν και πάρα πολλοί άλλοι ακόμα. Βεβαίως οι δημοτικοί σύμβουλοι της παράταξης, ο Γιώργος Ομπενάς και ο Γιάννης Οκούλος, που όπως ξέρετε πριν από λίγες μέρες ορκίστηκε δημοτικός σύμβουλος μετά την ταλαιπωρία που είχαμε και τη στέρηση που δεχτήκαμε από λάθη του πρωτοδικείου της τρίτης έδρας. Είναι το στέκι μας, το οποίο με πολλή φροντίδα έχουν αναλάβει ο Βασίλης ο Ταπακολόγος με τον Μάρκο του Βούτο, αλλά και πάρα πολλοί άλλοι συνεργάτες. Είναι ο τομέας που αφορά τα τεχνικά έργα, που αφορά τις υποδομές
με τον Πέπε τον Όντα. Είναι το κομμάτι που αφορά το ΕΣΠΑ, που αφορά το κυκλοφοριακό. Έχουμε τη χαρά να έχουμε δίπλα μας ένα πολύ σημαντικό φίλο και άνθρωπο της αυτοδιοίκησης που από μακριά λέγοντας δεν ήταν ποτέ υποψήφιος, μας βοηθάει, είναι ο Παναγιώτης Παπαθανασίου. Και βεβαίως όλα αυτά κάτω έχουν να κάνουν με τις ομάδες εργασίας που είναι πάρα πολλοί συνάδελφοι. Πρέπει να σας πω ότι τουλάχιστον 80 άνθρωποι λειτουργούν μέχρι στιγμής οργανωμένα, συντεταγμένα με τις προτάσεις τους, με τις σκέψεις τους μέσα από όλη αυτή την προσπάθεια την οποία κάνουμε και ευελπιστούμε στο μέλλον, αφού ήδη πήραμε και την απόφαση να οργανώσουμε το πρώτο συνέδριο της παράταξης, για το οποίο δεν βιαζόμαστε. Ετοιμάζουμε σιγά σιγά την οργανωτική επιτροπή του συνεδρίου μας, ώστε κάποια στιγμή, πολύ σύντομα και μέσα στο 2011, το ενωτικό αυτοδιοικητικό κίνημα να πάρει πλέον και τη μορφή οργανωμένη, με το καταστατικό του, με τα εκλεγμένα όργανα του και με το πρόγραμμά του για την επόμενη τετραετία. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Φανταζόπουλε. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε και άλλες φορές, φαντάζομαι. Εμείς ραντεβού στην επόμενη ζωντανή συνέντευξη, που όπως ξαναείπαμε, μπαίνετε καθημερινά στο lipolis.gr και πληροφορήστε πότε θα είναι. Ευχαριστώ, γεια σας.